Πόσες ώρες την εβδομάδα περνάτε με ένα λάστιχο ποτίσματος στο χέρι και πόσες ακόμα προσπαθώντας να αφρατέψετε το ξερό χώμα που έχει γίνει σκληρό σαν τσιμέντο? Αν σας έλεγα ότι κάνετε τη ζωή σας δύσκολη χωρίς λόγο, θα με πιστεύατε? Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που θα αλλάξει εντελώς τον τρόπο που βλέπετε τον κήπο σας. Σας υπόσχομαι ότι μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο θα μάθετε ένα μυστικό που θα μειώσει δραστικά το πότισμα και το σκάψιμο. Η αλήθεια είναι πως οι περισσότεροι από εμάς έχουμε μάθει να φροντίζουμε τα φυτά μας με τον εντελώς λάθος τρόπο. Νομίζουμε ότι το γυμνό, καθαρό χώμα είναι δείγμα ενός νοικοκυρεμένου κήπου. Αυτός όμως είναι ένας τεράστιος μύθος. Αντιθέτως, το γυμνό χώμα είναι ένας κήπος που υποφέρει. Ετοιμαστείτε λοιπόν να ανακαλύψετε γιατί το να είστε λίγο τεμπέληδες μπορεί τελικά να είναι το καλύτερο δώρο που θα κάνετε ποτέ στα φυτά σας. Είστε έτοιμοι να διαφωνήσετε ή μήπως να δοκιμάσετε κάτι νέο? Για να καταλάβουμε τι ακριβώς κάνουμε λάθος, πρέπει πρώτα να κάνουμε μία μικρή βόλτα στη φύση. Σκεφτείτε ένα πυκνό δάσος. Όταν περπατάτε ανάμεσα στα δέντρα, βλέπετε πουθενά γυμνό χώμα? Η απάντηση είναι όχι. Το έδαφος είναι πάντα καλυμμένο. Υπάρχουν πεσμένα φύλλα, σπασμένα κλαδάκια, πευκοβελώνες και ξερά χόρτα. Αυτή η φυσική κουβέρτα δημιουργείται από μόνη της εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Η μητέρα φύση ξέρει πολύ καλά τι κάνει. Δεν αφήνει ποτέ το έδαφος εκτεθειμένο στον καυτό ήλιο ή στις δυνατές βροχές. Όταν εμείς οι άνθρωποι αρχίσαμε να καλλιεργούμε τη γη, δημιουργήσαμε την εικόνα του τέλεια καθαρισμένου χωραφιού. Πιστέψαμε ότι αν αφαιρέσουμε τα πάντα γύρω από το φυτό μας, αυτό θα μεγαλώσει καλύτερα. Όμως, αυτό το καθαρό χώμα στεγνώνει απίστευτα γρήγορα, ψήνεται το καλοκαίρι και παγώνει το χειμώνα. Ήρθε η ώρα να αντιγράψουμε τη σοφία του δάσους και να τη φέρουμε στις αυλές και στα μπαλκόνια μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να καταλαβαίνουμε το πρόβλημα από τη ρίζα του. Το γυμνό χώμα είναι σαν το δέρμα μας, χωρίς αντιλιακό, κάτω από τον καυτό ήλιο του Αυγούστου. Όταν ο ήλιος χτυπάει απευθείας στο έδαφος, η υγρασία εξατμίζεται σε χρόνο 0. Εσείς ποτίζετε το πρωί με τις καλύτερες προθέσεις, ρίχνοντας άφθονο νερό. Όμως, μέχρι το μεσημέρι, τα πρώτα 5 με 10 εκατοστά του χώματος είναι ήδη στεγνά. Φανταστείτε λοιπόν να έχετε φυτέψει ντομάτες. Οι επιφανειακές ρίζες τους, που είναι υπεύθυνες για την απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών, στεγνώνουν και στρεσάρονται. Αυτό το καθημερινό σοκ κάνει τα φυτά σας να αναπτύσσονται πιο αργά και να είναι ευάλωτα σε ασθένειες. Είναι ένας φαύλος κύκλος. Ποτίζετε συνέχεια, το νερό χάνεται στον αέρα και εσείς αναρωτιέστε γιατί τα φυτά σας δεν δείχνουν ζωηρά. Η λύση δεν είναι να ποτίζετε περισσότερο, η λύση είναι να σταματήσετε αυτή την τεράστια απώλεια νερού. Και κάπου εδώ έρχεται ο μύθος του συμμεχού σκαλίσματος. Πολλοί πιστεύουν ότι αν σκαλίζουν το χώμα κάθε λίγες μέρες, το βοηθούν να αναπνέει. Είναι αλήθεια ότι το σκάψιμο σπάει την κρούστα που δημιουργείται στην επιφάνεια. Όμως, κάθε φορά που ανακατεύετε το χώμα, φέρνετε νέους σπόρους ζυζανίων στην επιφάνεια. Αυτοί οι σπόροι, μόλις δουν το φως του ήλιου, αρχίζουν να φυτρώνουν αμέσως. Επιπλέον, το συνεχές σκάλισμα καταστρέφει το δίκτυο των ωφέλιμων μικροοργανισμών που ζουν κάτω από την επιφάνεια. Είναι σαν να γκρεμίζετε τα σπίτια των μικρών φύλων του κήπου σας κάθε εβδομάδα. Σίγουρα το χώμα φαίνεται αφράτο για 1 ή 2 μέρες. Μετά όμως, το πρώτο πότισμα ή την πρώτη βροχή κάθεται ξανά και γίνεται σκληρό σαν πέτρα. Πρέπει λοιπόν να βρούμε έναν τρόπο να κρατήσουμε το χώμα αφράτο, χωρίς να το ταλαιπωρούμε με τα εργαλεία μας. Η μαγική λέξη που θα λύσει όλα αυτά τα προβλήματα είναι μία. Εδαφοκάλυψη. Τι ακριβώς είναι αυτό? Με πολύ απλά λόγια, είναι η τοποθέτηση ενός στρώματος οργανικού ή ανόργανου υλικού πάνω από το γυμνό χώμα γύρω από τα φυτά σας. Φανταστείτε το σαν να βάζετε μια προστατευτική κουβέρτα γύρω από τις ντομάτες, τις πιπεριές ή τις τριανταφυλλιές σας. Αυτή η κουβέρτα μπαίνει ανάμεσα στον ήλιο και το χώμα, μπαίνει ανάμεσα στον ξηρό αέρα και την πολύτιμη υγρασία. Η εδαφοκάλυψη δεν είναι κάποια νέα μόδα.
Είναι μια αρχαία πρακτική που οι παραδοσιακοί γεωργοί γνώριζαν πολύ καλά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε υλικά που κυριολεκτικά σας περισσεύουν ή που μπορείτε να βρείτε εντελώς δωρεάν. Το μυστικό της επιτυχίας βρίσκεται στο πάχος αυτού του στρώματος. Ένα πάχος γύρω στα 5 με 10 εκατοστά είναι το ιδανικό για να δείτε τα θαύματα που υπόσχεται αυτή η μέθοδος στον κήπο σας. Ας δούμε λοιπόν το πρώτο και πιο εύκολο υλικό που όλοι έχουμε στη διάθεσή μας. Το κομμένο γκαζόν. Κάθε φορά που κουρεύετε το γρασίδι, αντί να πετάτε τα υπολείμματα σε σακούλες σκουπιδιών, κρατήστε τα. Είναι ένας πραγματικός θησαυρός. Το φρέσκο γκαζόν είναι γεμάτο άζωτο και υγρασία. Όταν το απλώσετε γύρω από τα φυτά σας, λειτουργεί τέλεια. Όμως, προσέξτε, υπάρχει ένα μεγάλο μυστικό εδώ. Ποτέ μη βάζετε ένα πολύ παχύ στρώμα από φρέσκο πράσινο γκαζόν μονομιάς. Αν βάλετε 10 εκατοστά φρέσκο γκαζόν, αυτό θα συμπιεστεί, θα αρχίσει να ζεσταίνεται υπερβολικά και θα σαπίσει. Φανταστείτε τη μυρωδιά της αμμονίας που βγάζει ένα σωρός από χόρτα που σαπίζουν. Δεν θέλουμε κάτι τέτοιο δίπλα στις ευαίσθητες ρίζες των λαχανικών μας. Η σωστή μέθοδος είναι να απλώνετε τον γκαζόν σε λεπτά στρώματα, πάχους 2 με 3 εκατοστά τη φορά. Αφήστε το να στεγνώσει για λίγες μέρες και μετά προσθέστε το επόμενο στρώμα. Ένα άλλο εξαιρετικό υλικό για εδαφοκάλυψη είναι το άχυρο. Το άχυρο είναι ίσως η πιο κλασική και αγαπημένη επιλογή των αγροτών σε όλο τον κόσμο. Είναι φθηνό, ελαφρύ και επιτρέπει στο χώμα να αναπνέει τέλεια, ενώ ταυτόχρονα μπλοκάρει τις ακτίνες του ήλιου. Όταν χρησιμοποιείτε άχυρο, ο λαχανόκηπός σας αποκτά μια πανέμορφη ρουστικ εμφάνιση. Φανταστείτε τις κατακόκκινες φραούλες σας να ακουμπούν πάνω στο καθαρό χρυσό άχυρο, αντί να λασπώνονται στο βρεγμένο χώμα. Αυτός είναι άλλωστε και ο λόγος που οι φράουλες στα αγγλικά λέγονται strawberries, δηλαδή τα μούρα του άχυρου. Το άχυρο αντανακλά το φως του ήλιου, κρατώντας το έδαφος δροσερό ακόμα και στους χειρότερους καύσωνες. Ένα πράγμα μόνο πρέπει να θυμάστε. Σιγουρευτείτε ότι αγοράζετε καθαρό άχυρο και όχι σανό που περιέχει σπόρους. Αν βάλετε σανό με σπόρους, θα φυτέψετε κατά λάθος ένα λιβάδι μέσα στις ντομάτες σας. Τι γίνεται όμως με τον καλοπιστικό κήπο, τα δέντρα και τους θάμνους? Εκεί, ο βασιλιάς της εδαφοκάλυψης είναι ο τεμαχισμένος φλοιός δέντρων ή τα ροκανίδια. Αυτά τα ξύλινα κομμάτια σπάνε πολύ αργά, πράγμα που σημαίνει ότι θα διαρκέσουν για 2 ή 3 χρόνια πριν χρειαστούν ανανέωση. Δίνουν στον κήπο μια πολύ καθαρή και επαγγελματική εμφάνιση. Εδώ όμως κυκλοφορεί ένας μεγάλος μύθος που πρέπει να καταρρίψουμε. Πολλοί λένε ότι τα κομμάτια ξύλου κλέβουν το άζωτο από το χώμα καθώς αποσυντίθενται. Αυτό είναι αλήθεια μόνο αν ανακατέψετε το ξύλο μέσα στο χώμα. Αν όμως το αφήσετε απλώς να καθίσει πάνω στην επιφάνεια, ως εδαφοκάλυψη, η αφαίρεση του αζότου γίνεται μόνο στο πρώτο χιλιοστό της επιφάνειας. Οι ρίζες των φυτών σας, που βρίσκονται πιο βαθιά, δεν κινδυνεύουν απολύτως καθόλου. Μη φοβάστε λοιπόν να χρησιμοποιήσετε φλοιό πεύκου γύρω από τις τριανταφυλλιές σας. Μία άλλη φανταστική και εντελώς δωρεάν επιλογή είναι τα ξερά φύλλα του φθινοπόρου. Όλοι μας έχουμε δει ανθρώπους να μαζεύουν μανιωδώς τα πεσμένα φύλλα και να τα βάζουν σε μαύρες σακούλες σκουπιδιών. Τι τεράστια σπατάλη! Τα φύλλα αυτά είναι ο χρυσός του δάσους. Όταν πέφτουν, περιέχουν όλα τα μέταλλα και τα ιχνοστοιχεία που άντλησε το δέντρο από το βάθος της γης. Αν τα αφήσετε ολόκληρα, μπορεί να κολλήσουν μεταξύ τους με τη βροχή και να μην αφήνουν το νερό να περάσει. Το μυστικό εδώ είναι να τα θρηματίσετε. Ένας εύκολος τρόπος είναι να περάσετε από πάνω τους με τη μηχανή του γκαζόν. Έτσι θα δημιουργήσετε μικρά κομματάκια από φύλλα, τα οποία μπορείτε να απλώσετε παντού στον κήπο σας. Καθώς αποσυντίθενται, θα δημιουργήσουν το λεγόμενο χούμος, μια ουσία που κάνει το χώμα σας να μυρίζει σαν βρεγμένο δάσος μετά από μια φθινοπορεινή βροχή. Ας μην ξεχνάμε και το αγαπημένο μας κομπόστ. Το κομπόστ είναι συνήθως το υλικό που ανακατεύουμε μέσα στο χώμα για να το εμπλουτίσουμε.
Μπορεί όμως να χρησιμοποιηθεί άριστα και ως εδαφοκάλυψη. Αν απλώσετε ένα στρώμα κομπόστ περίπου 3 εκατοστά πάνω από το χώμα, πετυχαίνετε δύο πράγματα ταυτόχρονα. Πρώτον, καλύπτετε την επιφάνεια και μειώνετε την εξάτμιση του νερού. Και δεύτερον, ταΐζετε τα φυτά σας. Φανταστείτε ότι κάθε φορά που ποτίζετε ή κάθε φορά που βρέχει, το νερό περνάει μέσα από το κομπόστ. Έτσι, δημιουργείται ένα φυσικό, θρεπτικό τσάι που κατεβαίνει σιγά σιγά προς τις ρίζες. Είναι σαν να δίνετε στα φυτά σας ένα πολύ ελαφρύ και ισορροπημένο γεύμα κάθε μέρα. Είναι η ιδανική επιλογή για όσους έχουν μικρά παρτέρια ή καλλιεργούν σε μεγάλες γλάστρες στο μπαλκόνι τους και θέλουν τα φυτά τους να έχουν τροφή όλη τη σεζόν. Τώρα, αν έχετε ένα σημείο στον κήπο σας που είναι γεμάτο πεισματάρικα αγριόχορτα και θέλετε να το καθαρίσετε χωρίς χημικά, ακούστε με προσεκτικά. Η λύση είναι το χαρτόνι ή οι παλιές εφημερίδες. Ναι, καλά ακούσατε. Απλώστε 2 ή 3 φύλλα χαρτονιού πάνω από τα αγριόχορτα. Φροντίστε να αφαιρέσετε τυχόν πλαστικές ταινίες. Βρέξτε το χαρτόνι καλά για να καθίσει και να μην το πάρει ο αέρας. Μετά, καλύψτε το χαρτόνι με κομπόστ ή άχυρο ώστε να μην φαίνεται. Αυτό ονομάζεται εδαφοκάλυψη σε στρώσεις. Το χαρτόνι μπλοκάρει εντελώς το φως. Χωρίς φως, τα αγριόχορτα από κάτω πεθαίνουν και γίνονται λίπασμα για το χώμα. Μέσα σε λίγους μήνες, το χαρτόνι θα λιώσει εντελώς. Το χώμα από κάτω θα είναι αφράτο και καθαρό και εσείς θα έχετε κερδίσει τη μάχη χωρίς να ρίξετε ούτε μια σταγόνα υδρότα σκάβοντας. Ας επιστρέψουμε τώρα στο θέμα του νερού, που είναι και το πιο κρίσιμο το καλοκαίρι. Η εδαφοκάλυψη λειτουργεί κυριολεκτικά σαν ένα τεράστιο σφουγγάρι. Όταν ποτίζεται, το υλικό απορροφά μια ποσότητα νερού και την κρατάει εγκλωβισμένη. Αλλά το πιο σημαντικό είναι αυτό που συμβαίνει από κάτω. Δοκιμάστε να κάνετε αυτό το πείραμα. Βάλτε εδαφοκάλυψη σε ένα κομμάτι του κήπου σας και αφήστε ένα άλλο κομμάτι γυμνό. Μετά από 3 μέρες καύσωνα, σκαλίστε λίγο το χώμα. Στο γυμνό κομμάτι θα βρείτε μόνο ξηρή σκόνη. Κάτω από την εδαφοκάλυψη όμως, το χώμα θα είναι ακόμα σκούρο, δροσερό και υγρό στην αφή. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε άνετα να ποτίζετε κάθε 3 ή 4 μέρες αντί για κάθε μέρα. Η εξοικονόμηση νερού μπορεί να φτάσει μέχρι και το 50%. Σκεφτείτε πόσο νερό και πόσα χρήματα γλιτώνετε ειδικά στις ξηρές περιοχές της χώρας μας. Αλλά δεν είναι μόνο η υγρασία, είναι και η θερμοκρασία. Το καλοκαίρι, το γυμνό χώμα κάτω από τον ήλιο μπορεί να φτάσει τους 50 βαθμούς Κελσίου. Σε αυτές τις θερμοκρασίες οι μικροοργανισμοί πεθαίνουν και οι ρίζες των φυτών κυριολεκτικά βράζουν. Η εδαφοκάλυψη λειτουργεί ως εξαιρετική μόνωση. Κρατάει το χώμα δροσερό το καλοκαίρι, μειώνοντας τη θερμοκρασία κατά 10 με 15 βαθμούς. Το χειμώνα, αντίθετα, λειτουργεί σαν ζεστή κουβέρτα. Κρατάει τη θερμότητα της γης εγκλωβισμένη, προστατεύοντας τις ρίζες από τον παγετό. Αυτή η σταθερότητα της θερμοκρασίας είναι ανεκτήμητη. Τα φυτά μισούν τις απότομες αλλαγές. Όταν οι ρίζες τους ζουν σε ένα περιβάλλον με σταθερή θερμοκρασία και σταθερή υγρασία, αναπτύσσονται πολύ πιο γρήγορα και παράγουν περισσότερους και καλύτερους καρπούς. Είναι σαν να βάζετε το χώμα σας σε ένα δωμάτιο με κλιματισμό. Και τώρα ερχόμαστε στους καλύτερους φίλους του κυπουρού, τους γεωσκόλικες. Αν έχετε γυμνό και ξερό χώμα, δεν πρόκειται να δείτε ούτε έναν σκουλίκι. Αν όμως προσθέσετε οργανική εδαφοκάλυψη, θα γίνει ένα μικρό θαύμα. Οι γεωσκόλικες λατρεύουν το σκοτάδι, την υγρασία και τα υλικά που σαπίζουν. Θα ανέβουν στην επιφάνεια για να φάνε την εδαφοκάλυψή σας. Στη συνέχεια θα κατέβουν πάλι βαθιά στο χώμα, δημιουργώντας μικρά τούνελ. Αυτά τα τούνελ είναι το τέλειο φυσικό σκάλισμα. Επιτρέπουν στο οξυγόνο και στο νερό να φτάσουν βαθιά στις ρίζες. Και το καλύτερο, οι γεωσκόλικες αφήνουν πίσω τους τα περιτώματά τους, τα οποία είναι ίσως το καλύτερο λίπασμα που υπάρχει στον κόσμο. Ουσιαστικά, βάζοντας εδαφοκάλυψη, προσλαμβάνετε χιλιάδες μικροσκοπικούς εργάτες που δουλεύουν
24 ώρες το 24ωρο για να σκάβουν και να λιπαίνουν τον κήπο σας εντελώς δωρεάν. Ας μιλήσουμε λίγο για το τι συμβαίνει όταν έχουμε δυνατές καλοκαιρινές μπόρες ή καταρρακτώδεις βροχές στο φθινόπωρο. Όταν τεράστιες σταγόνες νερού χτυπούν το γυμνό χώμα με δύναμη, καταστρέφουν τη δομή του. Το χώμα συμπιέζεται, η επιφάνεια λασπώνει και όταν στεγνώσει δημιουργείται μια σκληρή κρούστα που δεν αφήνει τίποτα να περάσει. Επιπλέον, το νερό τρέχει στην επιφάνεια και παρασύρει το καλύτερο επιφανειακό χώμα μακριά. Αυτό είναι η διάβρωση. Η εδαφοκάλυψη λύνει και αυτό το πρόβλημα. Οι σταγόνες της βροχής χτυπούν απαλά πάνω στο άχυρο ή στα φύλλα, σπάζοντας την ορμή τους. Το νερό κυλάει ήρεμα προς το χώμα και απορροφάται αργά, χωρίς να δημιουργεί λάσπη και χωρίς να ξεπλένει τα θρεπτικά συστατικά. Προστατεύετε κυριολεκτικά το κεφάλαιό σας, που είναι το γόνιμο χώμα του κήπου σας. Ένα ακόμα τεράστιο πλεονέκτημα που ίσως αγαπήσετε περισσότερο απ' όλα είναι η καταπολέμηση των ζυζανίων. Είπαμε πριν ότι τα αγριόχορτα χρειάζονται φως για να φυτρώσουν. Όταν έχετε ένα στρώμα 7 εκατοστών από άχυρο ή φλοιό πεύκου, οι σπόροι των ζυζανίων που βρίσκονται στο χώμα μένουν στο σκοτάδι. Οι περισσότεροι δεν θα φυτρώσουν ποτέ. Ακόμα όμως κι αν κάποιος δυνατός σπόρος καταφέρει να βγάλει βλαστό και να διαπεράσει την εδαφοκάλυψη, υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Φανταστείτε να προσπαθείτε να τραβήξετε ένα αγριόχορτο από στεγνό, σκληρό χώμα. Η ρίζα κόβεται και το φυτό ξαναβγαίνει. Όταν όμως το χώμα είναι αφράτο και υγρό κάτω από την εδαφοκάλυψη, πιάνετε το αγριόχορτο και το τραβάτε πανεύκολα. Βγαίνει ολόκληρο με όλη του τη ρίζα, σαν να το βγάλατε από βούτυρο. Ο χρόνος που θα σπαταλάτε για βοτάνισμα θα μειωθεί κατά 90%. Βέβαια, πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Υπάρχει μια μεταβατική περίοδος όταν ξεκινάτε την εδαφοκάλυψη. Τις πρώτες εβδομάδες το χώμα και τα φυτά σας προσαρμόζονται. Εδώ πρέπει να προσέξετε έναν πιθανό εχθρό, τα σαλιγκάρια και τους γυμνοσάλιαγκες. Αυτά τα πλάσματα λατρεύουν ακριβώς το ίδιο περιβάλλον που δημιουργούμε, υγρασία και σκοτάδι. Αν έχετε ήδη πρόβλημα με σαλιγκάρια στον κήπο σας, ένα παχύ στρώμα άχυρου ίσως τους δώσει την τέλεια κρυψώνα. Το μυστικό είναι να μην κολλάτε την εδαφοκάλυψη ακριβώς πάνω στον κορμό του φυτού. Αφήστε ένα μικρό κενό, περίπου 3 με 4 εκατοστά, γύρω από το στέλεχος του φυτού, ώστε να αναπνέει. Αν δείτε αυξημένη δραστηριότητα από σαλιγκάρια, ρίξτε λίγη στάχτη ξύλου ή σπασμένα τσόφλια αυγών γύρω από τα νεαρά φυτά σας για προστασία, μέχρι να μεγαλώσουν και να δυναμώσουν. Ο τρόπος που ποτίζετε θα πρέπει επίσης να αλλάξει. Αυτό είναι ένα συχνό λάθος που κάνουν οι αρχάριοι. Επειδή βλέπουν την επιφάνεια καλυμμένη, ρίχνουν λίγο νερό από πάνω και νομίζουν ότι φτάνει. Όμως η εδαφοκάλυψη απορροφά το πρώτο νερό. Αν ρίξετε λίγο, το νερό δεν θα φτάσει ποτέ στο χώμα. Ο χρυσός κανόνας εδώ είναι ποτίζουμε πιο σπάνια, αλλά ποτίζουμε πιο βαθιά. Όταν πιάνετε το λάστιχο ή ανοίγετε το αυτόματο πότισμα, αφήστε το νερό να τρέξει αρκετή ώρα ώστε να διαπεράσει το άχυρο ή τα φύλλα και να μουσκέψει το χώμα σε βάθος τουλάχιστον 10 εκατοστών. Αφού το κάνετε αυτό, μπορείτε να ξεχάσετε το πότισμα για αρκετές μέρες. Τα φυτά σας θα μάθουν να στέλνουν τις ρίζες τους πιο βαθιά για να βρουν την υγρασία, γίνοντας έτσι πολύ πιο ανθεκτικά και δυνατά στις ζέστες του καλοκαιριού. Υπάρχει και μία άλλη εναλλακτική μορφή εδαφοκάλυψης που ονομάζεται ζωντανή εδαφοκάλυψη. Αντί να βάλετε ξερά υλικά, μπορείτε να φυτέψετε χαμηλά, έρποντα φυτά ανάμεσα στις κύριες καλλιέργειές σας. Για παράδειγμα, φανταστείτε να έχετε φυτέψει τα ψηλά φυτά της ντομάτας και ανάμεσά τους, στο έδαφος, να απλώνετε έρπον βασιλικός ή ακόμα και τριφύλι. Αυτά τα χαμηλά φυτά καλύπτουν το χώμα με τα φύλλα τους, κάνοντας σκιά. Το τριφύλι, μάλιστα, ανήκει στα ψυχανθή, που σημαίνει ότι δεσμεύει το άζωτο από τον αέρα και το δίνει στο χώμα, λειτουργώντας σαν ζωντανό λίπασμα. Η ζωντανή εδαφοκάλυψη
είναι λίγο πιο απαιτητική στην αρχή, καθώς τα φυτά ανταγωνίζονται για νερό. Αλλά όταν εδραιωθεί, δημιουργεί ένα υπέροχο, αυτόνομο οικοσύστημα που σφίζει από ζωή και προσελκύει ωφέλιμα έντομα. Πρέπει όμως να αναφέρουμε και το πιο συνηθισμένο λάθος που γίνεται με την εδαφοκάλυψη, ειδικά στα δέντρα. Αν περπατήσετε σε πάρκα, θα δείτε συχνά τον φλοιό πεύκου να είναι στιβαγμένος γύρω από τον κορμό του δέντρου σαν ηφαίστειο. Υψώνεται 30 εκατοστά πάνω στον κορμό. Αυτό είναι καταστροφικό. Ο κορμός ενός δέντρου δεν έχει σχεδιαστεί για να βρίσκεται συνεχώς σε συνθήκες υγρασίας. Όταν τον θάβετε κάτω από υγρό υλικό, ο φλοιός αρχίζει να σαπίζει. Μύκητες και έντομα βρίσκουν την ευκαιρία να εισχωρήσουν στο δέντρο και μπορούν ακόμα και να το ξεράνουν. Το σωστό είναι να απλώνετε την εδαφοκάλυψη σε σχήμα επίπεδου δίσκου, αφήνοντας πάντα ένα κενό 10 εκατοστών γύρω από τον ίδιο τον κορμό. Θυμηθείτε το σχήμα του ντόνατ, όχι το σχήμα του ηφαιστείου. Προστατεύουμε τις ρίζες, όχι τον κορμό. Αν εφαρμόσετε σωστά αυτή τη μέθοδο, θα δείτε την ποιότητα του χώματός σας να μεταμορφώνεται μέσα σε μία μόνο σεζόν. Ένα χώμα που ήταν σκληρό, άγωνο και γεμάτο ρογμές θα γίνει σιγά σιγά σκούρο, γεμάτο σκουλίκια και απίστευτα αφράτο. Μπορείτε να βυθίσετε το χέρι σας μέσα του χωρίς να χρειαστείτε φτιάρι. Αυτή η βελτίωση δεν είναι προσωρινή, είναι η μόνιμη δημιουργία οργανικής ουσίας. Κάθε χρόνο το στρώμα της εδαφοκάλυψης διασπάται και γίνεται ένα με το έδαφος, αυξάνοντας τη γονιμότητά του. Δεν θα χρειάζεται να αγοράζετε πλέον ακριβά χημικά λιπάσματα ή δεκάδες τσουβάλια με φυτόχωμα. Φτιάχνετε το δικό σας άριστης ποιότητας χώμα, ακριβώς εκεί που το χρειάζεστε, μιμούμενοι απλώς τον τρόπο που λειτουργεί το δάσος. Είναι η επιτομή της έξυπνης και οικολογικής κυπουρικής. Ας κάνουμε λοιπόν τα μαθηματικά του χρόνου. Πείτε ότι έχετε έναν μέτριο λαχανόκηπο. Σκεφτείτε να γλιτώσετε 30 λεπτά ποτίσματος κάθε μέρα. Αυτό είναι 3,5 ώρες την εβδομάδα. Βάλτε και άλλη 1 ώρα την εβδομάδα που θα γλιτώσετε από το σκάλισμα και το ξεχορτάριασμα. Μιλάμε για πάνω από 18 ώρες τον μήνα καθαρού, ελεύθερου χρόνου. Χρόνος που μπορείτε να περάσετε καθισμένοι στην καρέκλα του κήπου σας, απολαμβάνοντας τον καφέ σας, βλέποντας τα φυτά σας να μεγαλώνουν, αντί να δουλεύετε ασταμάτητα γύρω από αυτά. Η κυπουρική δεν χρειάζεται να είναι αγκαρία. Δεν χρειάζεται να πονάει η μέση σας κάθε καλοκαίρι. Χρησιμοποιώντας μερικές μπάλες άχυρο ή τα πεσμένα φύλλα της γειτονιάς σας, μετατρέπετε τη σκληρή δουλειά σε απόλαυση. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος. Και η μεγάλη ανατροπή είναι πλέον φανερή. Για να έχετε τον τέλειο κήπο, πρέπει τελικά να κάνετε λιγότερα, όχι περισσότερα. Η επιμονή μας να αφήνουμε το χώμα γυμνό και να το σκαλίζουμε μανιωδώς ήταν μια μάχη ενάντια στη φύση. Μόλις το καλύψετε με ένα προστατευτικό στρώμα, η φύση αναλαμβάνει τη σκληρή δουλειά για εσάς. Κρατάει την υγρασία, σταματάει τα αγριόχορτα, ταΐζει τα φυτά και φέρνει πίσω τη ζωή στο έδαφος. Είναι ίσως το πιο απλό, δωρεάν και επαναστατικό μυστικό που μπορεί να εφαρμόσει κάθε κυπουρός. Σας ευχαριστώ ειλικρινά που μείνατε μαζί μου μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο. Αν σας άνοιξα τα μάτια σε έναν νέο τρόπο κυπουρικής, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε το κουμπί του like και μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας που ακόμα παιδεύονται με το λάστιχο. Και τώρα, θέλω να ρωτήσω εσάς. Ποιο υλικό σκοπεύετε να χρησιμοποιήσετε πρώτο για εδαφοκάλυψη στον δικό σας κήπο? Άχυρο, γκαζόν ή μήπως ξερά φύλλα? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Θα χαρώ πολύ να διαβάσω τις ιδέες σας.